Ένα όμορφο και υγιές χαμόγελο χτίζεται από τη βρεφική ηλικία. Οι συνήθειες της στοματικής υγιεινής και η πρόληψη πρέπει να εδραιωθούν από πολύ νωρίς. Τα παιδιά θα πρέπει να μάθουν να έχουν συνέπεια στη φροντίδα των δοντιών τους. Είναι πολύτιμοι και θα τα ακολουθήσει σε όλη της τη ζωή. Όταν γεννιέται ένα παιδί, τα νεογυλά δόντια είναι ήδη σχηματισμένα στην πάνω και την κάτω γνάθο. Η εμφάνισή τους γίνεται περίπου 6 μήνες μετά τη γέννηση, ενώ ολοκληρώνεται περίπου στους 30 μήνες. Τα νεογυλά δόντια είναι 20, 10 στην κάθε γνάθο. Εξασφαλίζουν τη μάσηση, διαμορφώνουν την ομιλία, βοηθούν στη σωστή ανάπτυξη της γνάθου και του προσώπου και προετοιμάζουν την ανατολή των μόνιμων δοντιών. Τα νεογυλά, όπως και τα μόνιμα δόντια, αντιμετωπίζουν τους ίδιους κινδύνους, μόνο που τα χαρακτηριστικά τους βοηθούν στην ταχύτερη επιδείνωση κάποιου προβλήματος. Η στοματική υγιεινή και ο καθαρισμός πρέπει να αρχίσει με την εμφάνιση των πρώτων δοντιών, στην αρχή με μια βρεγμένη γάζα και στη συνέχεια με παιδική οδοντόβουρτσα και οδοντόκρεμα με χαμηλή περιεκτικότητα σε φθόριο. Η πρώτη επίσκεψη στον οδοντίατρο θα πρέπει να γίνεται στους πρώτους 9 έως 12 μήνες για μια γενική εξέταση και ενημέρωση των γονέων για τη διαχείριση ερωτημάτων που δημιουργούνται κατά την ανάπτυξη του παιδιού. Η εικόνα της στοματικής κοιλότητας θα βοηθήσει τον γιατρό να σχεδιάσει ένα κατάλληλο προληπτικό πρόγραμμα, να ενημερώσει τους γονείς για τη φροντίδα και τη σωστή στοματική υγιεινή που θα ακολουθηθεί στο σπίτι, ανάλογα με την περίπτωση και την ιδιαιτερότητα του παιδιού. Η δεύτερη επίσκεψη θα πρέπει να γίνει όταν το παιδί φτάσει στην ηλικία των 2,5 έως 3 ετών, όταν δηλαδή ολοκληρωθεί η εμφάνιση όλων των νεογυλών δοντιών. Σκοπός είναι να ελεγχθεί η φυσιολογική εμφάνιση των δοντιών και η κατάστασή τους, αν υπάρχει τεριδόνα και αν το πρόγραμμα τηρείται σωστά. Με βάση τον έλεγχο αυτό, ο οδοντίατρος θα προσαρμόσει το προληπτικό πρόγραμμα στη σύγχρονη εικόνα που έχει δημιουργηθεί κατά την εξέλιξη και την ανάπτυξη του παιδιού. Η επόμενη επίσκεψη θα γίνει όταν το παιδί φτάσει στην ηλικία των 4 με 4,5 ετών, όταν η ψυχολογική και νοητική ανάπτυξη του παιδιού επιτρέπουν τη συνεργασία του σε απλές οδοντιατρικές εργασίες, εφόσον δεν έχουν εντοπιστεί προβλήματα από τους γονείς στο μεσοδιάστημα. Σκοπός και πάλι είναι ο επανέλεγχος για την κατάσταση των δοντιών και την αποτελεσματικότητα της προηγούμενης προληπτικής μεθόδου. Ενδεχομένως ο οδοντίατρος να προβεί σε προσαρμογή της ήδη υπάρχουσας και πάλι στις νέες συνθήκες. Έκτοτε, οι επισκέψεις θα πρέπει να γίνονται 2 φορές το χρόνο και πάντα ανάλογα με τις ανάγκες του κάθε παιδιού για επανελέγχους και προσαρμογή των προληπτικών προγραμμάτων. Εδώ θα πρέπει να αναφέρουμε την τακτική φθορίωση των δοντιών. Το φθόριο έχει τη μοναδική ιδιότητα να κάνει την αδαμαντίνη λιγότερο διαλυτή από τα οξέα των μικροβίων, άρα να αντέχει περισσότερο. Ακόμη μπορεί να επιδιορθώσει κάποια μικρή αρχική βλάβη της αδαμαντίνης. Σε μορφή ζελέ τοποθετείται πάνω στα δόντια με ειδικά δισκάρια, έχοντας γεύση φρούτων για να είναι εύληπτο από τα παιδιά. Το φθόριο αυξάνει την προστασία από την τεριδόνα περίπου 40 με 60%. Όσο σωστά και αν καθαρίζονται τα δόντια, τα μικρόβια ποτέ δεν απομακρύνονται τελείως από τις επιφάνειες των δοντιών. Ιδιαίτερα στα πίσω δόντια, τα οποία έχουν πολύπλοκη μορφολογία και έντονες σχισμές, είναι δύσκολη η απομάκρυνσή τους. Στο σοβαρό αυτό πρόβλημα υπάρχει λύση. Οι προληπτικές επικαλύψεις είναι λεπτές μεμβράνες που καλύπτουν, φράζουν τα αυλάκια και τις σχισμές των δοντιών. Οι επικαλύψεις αυτές, όσο υπάρχουν στην επιφάνεια του δοντιού, διατηρούν την ακεραιότητά τους, αποτρέποντας τα μικρόβια να τις προσβάλλουν. Η διατήρηση της υγείας των νεογυλών δοντιών έχει μεγάλη σημασία και πρέπει να φροντίζονται μέχρι να πέσουν φυσιολογικά. Τα νεογυλά δόντια είναι οι οδηγοί που θα βοηθήσουν στην ομαλή ανατολή των μόνιμων δοντιών και η παραμέληση της στοματικής υγιεινής σε αυτή την περίοδο μπορεί να αποβεί καταστροφική. Εκτός από την τεριδόνα και το καταστροφικό έργο της, είναι αναγκαίο να εντοπίσουμε προβλήματα των ούλων ή και του περιοδοντίου όσο είναι σε αρχικό στάδιο πριν εξελιχθούν σε άλλες βαριές μορφές παθήσεων, όπως είναι η ουλίτιδα ή αργότερα και η περιοδοντίτιδα, με δυσάρεστα αποτελέσματα τόσο στην ακεραιότητα των δοντιών όσο και στη γενικότερη υγεία του οργανισμού του παιδιού.
Είναι προτιμότερο να διορθώσει μια μικρή βλάβη σε ένα δόντι νωρίς, παρά όταν αυτή εξελιχθεί σε μια μεγάλη κοιλότητα. Κάθε παιδί έχει διαφορετικές ανάγκες. Σε κάθε περίπτωση, ο οδοντίατρος είναι εκείνος που θα καθοδηγήσει με προληπτικά προγράμματα τη στοματική φροντίδα σε όλη την πορεία κατά την ανάπτυξη του παιδιού, μέχρι και την ενηλικίωσή του. Η τακτική επίσκεψη έχει ουσιαστική σημασία όχι μόνο για την έγκαιρη διάγνωση και θεραπεία των νόσων του στόματος, αλλά και για τον γενικό έλεγχο, καθαρισμό και ορθοδοντική αξιολόγηση. Ο οδοντίατρος θα ελέγξει σχολαστικά την κατάσταση των δοντιών, των ούλων και γενικά όλης της στοματικής κοιλότητας. Να θυμάστε ότι ένα παραμελημένο στόμα μπορεί να αποτελέσει την αφετηρία λοιμόξεων, οι οποίες ενδεχομένως να απειλήσουν γενικότερα την υγεία του οργανισμού του παιδιού. Επιπλέον, ένας μεγάλος αριθμός ασθενειών δίνουν τα πρώτα συμπτώματα από τη στοματική κοιλότητα. Η τακτική επίσκεψη στον οδοντίατρο μπορεί να βοηθήσει να ανακαλύψετε έγκαιρα κάποια άλλη πάθηση που ταλαιπωρεί το παιδί ή θα το ταλαιπωρήσει αργότερα. Ο οδοντίατρος έχει εκπαιδευτεί επίσης στην ψυχολογία του παιδιού και ξέρει να το χειρίζεται. Είναι λογικό λοιπόν εκείνος να καθοδηγήσει τους γονείς στον τρόπο προσαρμογής του παιδιού σε σωστή σχέση με το θέμα της στοματικής φροντίδας. Όταν ένα παιδί μάθει τη σωστή φροντίδα του στόματος σε μικρή ηλικία, σίγουρα θα συνεχίσει την ίδια τακτική και στην πορεία, δηλαδή στα μόνιμα δόντια. Είναι σημαντικό να μάθει να αντιμετωπίζει τον οδοντίατρο σαν φίλο. Η στοματική φροντίδα θα πρέπει να είναι κομμάτι της ψυχαγωγίας, μέρος του παιχνιδιού και να αντιμετωπίζεται ανάλογα από τους γονείς. Η καλή κατάσταση της στοματικής κοιλότητας και των δοντιών αυξάνει την αυτοπεποίθηση και παρέχει στο παιδί μια καλύτερη ποιότητα ζωής.